Παίρνουμε το κάτι στο χέρι, εδώ κοιτάξτε. Βαθύ κάθισμα. Τα γόνατά μου δεν ξεπερνάνε τα δάχτυλα. Μπροστά εδώ τεντωμένος, κάνε λίγο εδώ. Και όπως είμαι εδώ κάνω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, μετά 10. Σηκώνομαι, τεντώνω μύτες πίσω. Και κοιτάω πάντα τον χάρτη. Εντάξει, και σηκώνομαι και στις μύτες. Εντάξει κύριοι, ετοιμαστείτε. Έτοιμοι, πάμε αριστερά δεξιά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, πάμε. Βύθιση πάνω και πίσω. 2, έτσι. 3, πάμε. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, πάλι βαθύ κάθισμα, αριστερά δεξιά, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, πάμε, βαθύ κάθισμα και πίσω, πετάμε, έτσι, πάμε, κι άλλο, time, πάμε.